Τα φιλιά που με πονάγια που μ' αγαπάει είναι κρίμα να με μοναχιά. Το αμύντεο στις αίρες μες στο πούλμαν περνούσαμε οι ώρες και οι μέρες. Από Άρβανη καιρό μέχρι και Βέρεια Ελασσόνα κι από Ξάνθη και Καβάλα μέχρι Νέα Μηχανιώνα Αστροβάλα κι από Αλεξανδρού πολύ αεροπλάνο με Νιζέλο κι από Κόρινθο στην Τρίπολη Κορώνη Καλαμάτα Αρεόπολη στη Μάνη. Φαντάστε τι ερχόμασταν από Προσόψα από Νανιά στην Ιερά Πέτρα στα Μάταλα Σιδηρά από την Κεραμωτήρου στην Αγγλία Ολυμπία από την Κομωτινή και Βαλονιά Κυταρισία. Γνωστή αυτή ιστορία.